Εκτέλεσε ο Φωτάκης, έδιωξε ο Γκέρμπερ. Φωτάκης, η σέντρα χαμηλά, 1-0. Ο Κλέιτον, το δεύτερο λεπτό. Εντυπωσιακή εκκίνηση της Λάρισσας. Έξι γκολ ο Σίλβα Κλέιτον στο πρωτάθλημα. Προτείνει ο Κώστας Φιλαδάκης. Ξανά ανενόχλητος ο Κλέιτον στο γύρισμα του Φωτάκη, τον έχασε ο Γκάγκουλα, νικήθηκε ο Τζόρβας. Ένα 0. Γκλέσιας. Με χώρο Κλέιτον. Ανέβηκε ψηλά ο Κουνενάκης. Είναι μόνος του ο Ζουράφσκι. Τη φορά αυτή αποφεύγει τον Τζόρβα. 2-0. Ο Ματσέι Ζουράφσκι στο 18. Τρίτο γκολ του Πολωνού στο πρωτάθλημα. Ο Όφι έχει τεράστια αμυντικά κενά. Και τώρα η άμυνά του στην κίνηση του Ζουράφσκι δεν έχει αντίδοτο. 2-0 στο 18. Καμία περίπτωση offside γιατί καλύπτει ο Μπαρκαουάν. Ο Ζουράφσκι τη φορά αυτή αποφεύγει τον Τζόρβα. Ο τερματοφύλακας του Όφι τον νίκησε στο δεύτερο λεπτό. 16 λεπτά αργότερα όμως στην εξαιρετική assist του Κλέιτον δεν έχει απάντηση. Ο Όφι δέχεται για δεύτερο στη σειρά 90 λεπτό, δύο πολύ γρήγορα γκολ. Μετίν. Άλλαξε με τον Ιγκλέσιας. Φωτάκης. Ούτε τώρα υπάρχει offside στην κίνηση του Μπαχράμι. Η σέντρα χαμηλά, το πλασέ του Ζουράφσκι. Ο Κλέιτον, έχει βγει ο Τζόρβας. Η πάσα για τον Μετίν. 3-0. Ο Τουμέρ Μετίν. Απίθανο πάρτι της Λάρισσας στο πρώτο ημίχρονο. Παρουσία 8.000 καλεσμένων στο Αλκαζάρ. Αμυντικό ναυάγιο του Όφι. Κίνηση του Μπαχράμι στην πλάτη του Πίτσου. Η σέντρα χαμηλά, η assist του Ζουράφσκι, η δεύτερη του Κλέιτον, αυτόν τον έχει καλύψει ο Τζόρβας και το πλασέ του Τουμέρ Μετίν. Αυτή η μπάλα βρίσκει και στο χέρι του Κουνενάκη για το 3-0. Man to man εκεί ο Τζόρβας με τον Κλέιτον. Φωτάκης, Μπαχράμι, Ζουράφσκι. Τράβηξε το Κουνενάκι από την περιοχή. Η σέντρα για Μετίν και Σαρμιέντο. Ο Αργεντινός στην μπάλα, το Σταυρακάκι δίπλα του. Ο Μετίν, ο Σαρμιέντο, ο Κλέιτον, φοβερή παλιά, ο Φωτάκης πλασάρει γκολ! Φοβερό γκολ η Λάρισα στο 69, 4-0 ο Φωτάκης. Το καλύτερο γκολ της βραδιάς. Ξανά Βενετίδης, Κλέιτον, Φωτάκης, 4-0. Χάθηκε η μπάλα και τώρα Σταυρακάκης καλύπτει το σκόρερ. 4 γκολ και 2 δοκάρια. Ρεσιτάλ της Λάρισσας στο Αλκαζάρ. Σταυρακάκης. Πετρόπουλος μονοσκέριμος στην περιοχή. Έκανε ωραία προσπάθεια. Καταπληκτικό γκολ του Πετρόπουλου στο 83. Γκολ το οποίο χειροκροτείται από αρκετούς οπαδούς της Λάρισσας στο Αλκαζάρ. 4-1. Πολύ ωραίο γκολ ο Αντώνης Πετρόπουλος. Τρίτο στο πρωτάθλημα. Κάνει ωραία το κοντρόλ με το στήθος. Αποφεύγει το Φέρστερ, εκτελεί με το αριστερό. Πολύ καλή δουλειά στη φάση ο Πετρόπουλος. Εξαιρετικό γκολ. Εκτέλεσε ο Μπαχράμις, το σουτ γκολ. 5-1 ο
Φωτάκης. Η πάσα του Μπαχράμι, η εκτέλεση του Φωτάκη. Δεν μπορεί ο Τζόρβας. 2 γκολ ο Φωτάκης. Συντριβή του Όφη, θέλετε κανείς η απάντηση της Λάρισσας με 5 γκολ στον Όφη για το βαρύ 6-2 τη χρονιά του αποχαιρετισμού στη μεγάλη κατηγορία το 96.